Εννοείται, εντάξει, να δει τένις, αλλά ο κύριος λόγος είναι να ενισχύσει τους σκοπούς του Συλλόγου Πίστη, που είναι το νοσοκομείο Πέδων Αγία Σοφία, το, ο οποίος σύλλογος υποστηρίζει παιδιά με νευροσωματικές παθήσεις, δηλαδή με καρκίνο. Πώς σου γεννήθηκε αυτή η ιδέα, γιατί είναι πραγματικά εντυπωσιακό και η ηλικία σου, αλλά και το να κινητοποιήσεις ένα, με την καλή έννοια, σύστημα που πρέπει να διοργανωθεί μια κατάσταση. Να βρεις το γήπεδο, να βρεις συμμετέχοντες, τους χορηγούς, γιατί και αυτοί είναι στη ζωή μας για τέτοιες καταστάσεις. Ένα παιδί 17 χρονών, για πες μας. Η ιδέα μου ήρθε μετά από αυτό το καλοκαίρι, διότι συμμετείχα σε ένα καλοκαιρινό πρόγραμμα στο Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών, στο οποίο έψαχναν υλικά για να βοηθήσουν στη θεραπεία και τη διάγνωση του καρκίνου. Και αυτό ήταν κατά τη διάρκεια του Ιουλίου και του Αυγούστου. Οπότε γενικά η εμπειρία μου σε αυτό το θέμα εκείνο το διάστημα με δυστοποίησε απέναντι στα αυτούς που πάσχουν με καρκίνο και ιδίως απέναντι στα παιδιά. Οπότε ήθελα να σκεφτώ κάποιο τρόπο να τους βοηθήσω. Και σκέφτηκα ότι το τένις, το οποίο είναι το άθλημα το οποίο αγαπώ και με το οποίο ασχολούμαι αγωνιστικά τα τελευταία χρόνια, θα ήταν ενδιαφέρον να βρω έναν τρόπο μέσω του τένις να βοηθήσω τα παιδιά τα οποία θεωρώ το έχουν ανάγκη. Οπότε έτσι συνδυαστικά μου ήρθε αυτή η ιδέα. Πόσο καιρό σου πήρε για να το πραγματώσεις, γιατί είμαστε τώρα κοντά? Ναι, αυτό το έχω ξεκινήσει, δηλαδή η ιδέα μου ήρθε εμένα από τον Νοέμβριο και άρχισα όλες τις επαφές από το Δεκέμβριο. Είναι κάτι δηλαδή που έχει, είναι μήνες δουλειά, είναι περίπλοκη διαδικασία για να βρεις τους παίκτες, τους χορηγούς, το που θα γίνει, πώς θα γίνει. Υπάρχουν πολλές συνιστώσεις και χρειάστηκε δουλειά. Να ρωτήσω κάτι τελευταίο για να δώσουμε και την πάσα στον Δημήτρη, γιατί είναι και ρακετίστας, αλλά της θαλάσσης κατά βάση και όχι των αγωνιστικών χώρων. Θα ρωτήσουμε, αν πες και ναι, ρακέτα. Ναι, λοιπόν. Νικόλ, όταν πήρες την απόφαση και είπες ότι θα συναντήσω αυτούς τους ανθρώπους, του τένις, χορηγούς ενδεχομένως, δεν ξέρω αν κινήθηκες σε αυτό το χώρο, πώς σε αντιμετώπισαν, γιατί η ηλικία σου, δεν έχω εικόνα το παρουσιαστικό και αυτό δεν είναι και το ζητούμενο. Πώς αντιμετώπισαν. Σίγουρα βοήθησε και η οικογένεια. Ναι. Πώς αντιμετώπισαν βλέποντάς σε να τους λες ότι εγώ θα κάνω αυτό? Κοιτάξτε, επειδή παράδοτε είμαι μικρή 17 χρονών, επειδή υπήρχε ένα καθαρό πλάνο εξ αρχής και ήξερα που κινούμαι, ήξερα ότι θα κάνω αυτό και αυτό. Με βοήθησε αυτό. Επίσης βοήθησαν πάρα πολύ και οι γονείς μου και βοήθησε και το γεγονός ότι παίζω τένις, οπότε ήξερα και κάποια άτομα να με βοηθήσουν να κινηθώ πιο στοχευμένα. Λοιπόν. Αλλά μετά σιγά σιγά όσο μιλούσα με κόσμο καταλάβαιναν και άλλοι ότι okay, το πάω πιο σοβαρά και ότι είναι κάτι που δεν είναι έτσι απλά λόγια του αέρα ή οτιδήποτε, απλά ένα μικρό παιδί που θέλει να κάνει κάτι. Οπότε συνεργαζόντουσαν όλοι, δεν είχα κανένα παράπονο σε αυτό. Η ρακέτα του Τσιτσιπά που θα κληρώσεις, είναι, έχει παίξει με τη ρακέτα αυτή ή είναι καινούρια? Ναι, ναι, ναι. Της Wilson. Όχι, είναι από κάποιο τουρνουά. Της Wilson είναι, αν δεν κάνω λάθος, παίζει ο Τσιτσιπάς. Της Wilson είναι η δική του ρακέτα με την οποία έχει παίξει. Σε ποιο, έχει παίξει σε κάποιο από τα τουρνουά, Λοιπόν, θα έχουμε. Ναι. Η κλήρωση θα γίνει μέσα από την αγορά του εισιτηρίου, φαντάζομαι, δεν είναι ή όχι? Θα γίνει στους παρευρισκόμενους, δηλαδή ναι. Επειδή όσοι είναι εκεί πέρα στην είσοδο θα έχουμε τον αριθμό του εισιτηρίου τους και μετά το τέλος του αγώνα επίδειξης μεταξύ των παρευρισκόμενων θα κληρώσουμε τη ρακέτα.